Να για τα γκιστραγούρια θέμα. Εδώ θα ψαρέψουμε τώρα. Δεν πάμε τίποτα. Όλα και τα άλλα είναι τα καλύτερα. Πάλι σιρτάρι είναι καλά. Το ζητάμε απ' έξω. Μέσα. Σιρτάρι. Σιρτάρι. Εκεί έβγαλε κι άλλο σιρτάρι. Μπρένα. Την μπρένα. Δεν πάει πίσω. Ωραία μπρένα. Εδώ, νάκλα. Δεν ρίξτε, Δεν βγήκε αυτό, Κάτσε μας πολύ αυτός. Αυτά προς τα πάνω πηγαίνουν τώρα. Ρίξε ανάμεσα τα βράχια, μην κοιτάς να μην δεις. Ρίξε ρε, δεν κοιτάς, δεν πρέπει να βλέπεις. Ρίξε και δεν δεις. Δεν το είχε μένο, τον πήρε. Δεν του είπα, άμα δεν το δες δεν κάνεις τίποτα. Όχι, έφυγαν τα ψάρια, έφυγαν κάτω. Τώρα θα τις βγάλω εδώ κάτι και εγώ θα πάω στο βράχο να σκαλίσω. Λοιπόν, ελάτε και οι δυο από εδώ που κάτω τώρα. Εδώ, πάτε και οι δυο κάτω. Να σκαλίσω το βράχο εδώ. Άμα έτσι, άσε γελιά, δεν στήρουσε, κάσε να τρέξει. Βαζέγνης γάμο το. Κρατάτε τα γελιά ένα σαν. Τι είναι, πόσα έχεις? Δύο, άντε. Θα τα τηγανίσουμε ή τα ψήσουμε? Δύο μπριάνιες. Δύο μπριάνιες, έλα, στον τροβά. Στην τροβά. Στον τροβά. Μην τροβάσαι. Ναι, εκεί πέρα, εκεί πέρα. Έλα, στην τροβά. Πώς να μην βλέπεις, να σου πιάσω εγώ ψάρια. Θα πιάσουμε ψάρια. Πάλι κλείσουμε. Σιγά σιγά, όχι γρήγορα. Απουλάκι πάνω.
Α, τράβα το. Εντάξει. Εδώ είναι τα ψάρια. Βλέπετε. Τουλάχιστον δεν πάει Ο κόπος χαμένος. η Ιταλία χαμένη. Εδώ βλέπεις, κερατιμία, ψήνουμε τα ψάρια. Τα πιάσαμε, τα ψήσαμε και τα τρώμε. Τράβα είδα, άλλος τρώει πες. Άλλος εδώ τρώει. Άλλος τρώει. Ο Χρήστος πλένει ακόμα. Για τους ψισταριά. Εδώ είμαστε μια χαρά. Α, και το μεσάι. Μην νομίζω ότι δεν έχουμε μεσάγια εδώ πέρα. Βλέπεις τα ψάρια. Εδώ είναι τα ψάρια μας. Λαβράκια. Ορίστε. Το βλέπεις αυτό. Κάνει κανένα κοινά. Θα δεις εγώ τώρα. Κοινά, κύριε, κάνει κανένα. Θα δεις τώρα. Έχει πολύ φωτιά και καίγονται. Τα είναι ψάρια από το ποτάμι. Τα πιάσαμε, τα λατήσαμε και να τα φάμε. Είμαστε στα βουνά απάνω. Τράβα και τα βουνά και πάνω. Μόλις τι... Τάκ το βουνό. Το θες που μια τηλεόραση. Το ξνάδι. Άμα είναι κοντά γιατί δεν πάει. Πού είναι, στο μαγαζί. Τράβα τώρα εδώ. Και πες τώρα τα βάζεις. Εδώ τα βάζουμε στη φωτιά τώρα. Α, το ψάρι εδώ τρώγεται. Το ψωμάκι. Θα πάρουμε και ένα ψαράκι να φάμε. Άντε γεια μας. Να πούμε χαιρετίσματα στο... Τράβα να δούμε πότε θα φας. Τράβα κάμερα, να δούμε πότε θα φας. Πώς του νοιάζει του Γιώργου ρε. Γιώργο, πώς του μπορεί. Για ελάτε να με τραβήστε και εμένα. Είσαι να τρώτε σιγά. Σκούπε, Τα αγγίστε εδώ έφυγες περισσότερες άμα κάδωσαν εδώ. δεν είναι όλο μας. Τα κρύβεις. Πού είναι σπιάρα, δεν το φτάσει. Πήρες εκεί όμως σε πόρτη εδώ να με τα αγγίσεις, λέω πάει ψάρια πολλά. Τραβάω. Όχι. Οδυσσέας για το βλέπουμε κάτα. Χρήστο τράβα το εσύ να ξεκουλάει. Θα λέει στην Ελλάδα τόσο πάλι αγρεβούνια έχουν. Δεν μπορείς να τα γυρνάς γάμο. Αυτό ήταν κόλπο. Θα κάνεις τα γυρνάς με το μαχαίρι, τώρα δεν ξέρεις. Έλα. Πάρεις όμως. Έτοιμος. Μας παίρνεις. Εδώ είναι τα ψάρια τρώνε. Φάτε εσείς. Εδώ είναι τα ψάρια μας, η μπύρα μας. Έρχομαι κι εγώ σε λίγο. Εδώ Είναι ψάρι ο πλάτανος εδώ που πάνω. μπριάνα. Κοίτα τι γίνεται, τραβάω και τον πλάτανο. Πλάτανος από πάνω, η μπριάνα από κάτω. Στη δροσιά, στην κοιλιά και το ποτάμι δίπλα. Ας σας δείξω και την ποταμιά. Νάτι. Πού είναι, νάτι και το ποτάμι. Έχουμε και Mercedes εδώ στην ποταμιά. Άτε. Ουπ, να και το ποταμιά. Θα δει κάτι πως είναι, μαγκάλι θα τη δει. Θα τη δει μαγκάλι. Θα το δείξει.